Καλώς ήρθατε στο Καρέ Καρέ, το podcast του eDaily.gr, όπου ξετυλίγουμε ιστορίες που άφησαν το δικό τους αποτύπωμα στον ελληνικό κινηματογράφο. Στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για έναν ηθοποιό που έκανε το γέλιο να μοιάζει τόσο φυσικό, ώστε κανείς να μην φαντάζεται πόσο πόνο έκρυβε μέσα του. Ο Νίκος Σταυρίδης για δεκαετίες έκανε εκατομμύρια Έλληνες να γελούν, όμως η δική του ζωή ήταν γεμάτη φτώχεια, απογοητεύσεις, προσωπικές τραγωδίες και στιγμές που θα μπορούσαν να είχαν αλλάξει για πάντα την ιστορία του ελληνικού κινηματογράφου. eDaily Podcasts. Η ιστορία του ξεκινά το 1910 στο βαθύ της Σάμου. Γεννήθηκε σε μια φτωχή οικογένεια και από πολύ μικρός κατάλαβε ότι η ζωή δεν χαρίζει τίποτα. Ο πατέρας του διατηρούσε ένα μικρό μπακάλικο και ο Νίκος, αντί να περνά τα παιδικά του χρόνια παίζοντας, βοηθούσε καθημερινά στη δουλειά για να μπορέσει να σταθεί όρθια η οικογένεια. Παρά τις δυσκολίες, ήταν ένα παιδί ανήσυχο και γεμάτο περιέργεια. Έστεινε παραστάσεις θεάτρου σκιών, βοηθούσε έναν καραγκιόζοπαίχτη, εργαζόταν ως βοηθός μηχανικού προβολής σε κινηματογράφο, έψελνε στην εκκλησία και συμμετείχε με ενθουσιασμό στις σχολικές θεατρικές παραστάσεις. Εκεί γεννήθηκε το πρώτο του όνειρο. Το θέατρο έγινε για εκείνον ένας τρόπος να ξεφεύγει από τη δύσκολη καθημερινότητα και να ταξιδεύει σε έναν διαφορετικό κόσμο. Το 1928, σε ηλικία μόλις 18 ετών, πήρε τη μεγάλη απόφαση να αφήσει πίσω του τη Σάμο και να κατέβει στην Αθήνα. Δεν έφευγε για να γίνει ηθοποιός. Έφευγε κυρίως για να ξεφύγει από τη φτώχεια και να βρει μια καλύτερη ζωή. Η υποκριτική παρέμενε ακόμα ένα όνειρο που δεν τολμούσε να πιστέψει ότι μπορούσε να γίνει πραγματικότητα. Η πρωτεύουσα όμως δεν τον υποδέχτηκε με ανοιχτές αγκάλες. Βρήκε δουλειά σε μια αποθήκη πολεμικού υλικού στον Πειραιά, όπου η δουλειά του ήταν να ταξινομεί αρβίλες ανάλογα με το μέγεθός τους. Τα χρήματα ήταν ελάχιστα. Δεν έφταναν σχεδόν για τίποτα περισσότερο από ένα πιάτο φαγητό. Και κάθε μέρα έκανε ολόκληρη τη διαδρομή από την Αθήνα μέχρι τον Πειραιά με τα πόδια, γιατί δεν είχε χρήματα ούτε για το εισιτήριο. Παρά την εξαντλητική δουλειά, κάθε φορά που έβρισκε λίγο ελεύθερο χρόνο, περιφερόταν έξω από τα θέατρα. Στεκόταν στις αφίσες, παρατηρούσε τους ηθοποιούς που έμπαιναν στις πρόβες και φανταζόταν τον εαυτό του κάποτε πάνω στη σκηνή. Η ευκαιρία ήρθε σχεδόν τυχαία. Παρακολουθώντας μία παράσταση του Βασίλη Αυλωνίτη στο θέατρο Έντεν, αποφάσισε ότι έπρεπε να δοκιμάσει την τύχη του. Ήξερε πως διέθετε μία εξαιρετική τενόρο φωνή και χωρίς να το πολύ σκεφτεί, μπήκε μέσα στο θέατρο την ώρα που γινόταν πρόβα και ζήτησε να τραγουδήσει. Στην αρχή όλοι τον αντιμετώπισαν σαν έναν ακόμα νεαρό που κυνηγούσε ένα άπιαστο όνειρο. Όταν όμως άρχισε να τραγουδά, τα πειράγματα σταμάτησαν. Το ταλέντο του ήταν αδιαμφισβήτητο. Έτσι βρέθηκε να συμμετέχει στη μουσική παράσταση «Λοβιτούρα», ερμηνεύοντας έναν λούστρο που γυάλιζε τα παπούτσια του ίδιου του Βασίλη Αυλωνίτη. Ήταν ένα μικρό βήμα, αλλά για εκείνον σήμαινε τα πάντα. Το πρόβλημα ήταν ότι οι ευκαιρίες δεν συνεχίστηκαν. Οι άνθρωποι του θεάτρου αναγνώριζαν το ταλέντο του, όμως οι προτάσεις δεν έρχονταν. Οι μήνες περνούσαν και ο Σταυρίδης συνέχιζε να ζει μέσα στη φτώχεια, κάνοντας περιστασιακές εμφανίσεις χωρίς καμία σταθερότητα. Κάποια στιγμή του δόθηκε η ευκαιρία να εμφανιστεί δίπλα στην Κούλα Γκιουζέπε στο θέατρο Έντεν. Ήταν ο πρώτος του ουσιαστικός ρόλος και πίστευε πως ίσως αυτή να ήταν η αρχή μιας νέας ζωής. Η παράσταση όμως απέτυχε. Η αποτυχία αυτή τον τσάκισε. Δεν ήταν μόνο μια αποτυχία στη δουλειά. Ήταν η κορυφή μιας ζωής γεμάτης οικονομική ανέχεια, απορρίψεις και αβεβαιότητα. Ένιωσε πως τίποτα δεν είχε νόημα και πως όσο ονειρευόταν δεν επρόκειται ποτέ να πραγματοποιηθούν. Ένα βράδυ απελπισμένος, πήρε μαζί του ένα μπουκάλι ούζο και ανέβηκε στην Ακρόπολη, αποφασισμένος να βάλει τέλος στη ζωή του. είναι ίσως η πιο άγνωστη αλλά και πιο συγκλονιστική ιστορία της ζωής του.
Καθώς ανέβαινε στον Ιερό Βράχο, έπινε συνεχώς. Ήθελε να βρει το κουράγιο να κάνει αυτό που είχε αποφασίσει. Όσο όμως περνούσε η ώρα, το αλκοόλ άρχισε να τον καταβάλει. Όταν τελικά έφτασε στην κορυφή, ήταν τόσο μεθυσμένος που ξέχασε γιατί είχε πάει εκεί. Αργότερα ο ίδιος θα περιέγραφε αυτό το περιστατικό με χιούμορ, σαν ήταν σκηνή από μία από τις ταινίες του. Στην πραγματικότητα, πίσω από αυτή την παράξενη ιστορία κρυβόταν ένας νέος άνθρωπος που είχε φτάσει στα όρια του. Κανείς τότε δεν μπορούσε να φανταστεί ότι εκείνο το βράδυ σώθηκε ένας άνθρωπος που έμελε να γίνει ένας από τους σημαντικότερους κωμικούς του ελληνικού θεάτρου και κινηματογράφου. Η ζωή όμως είχε αποφασίσει πως δεν είχε τελειώσει ακόμα μαζί του. Αντίθετα, μόλις ξεκινούσε. Τα χρόνια που ακολούθησαν απέδειξαν ότι το ταλέντο, όσο και αν αργήσει, δύσκολα μένει κρυφό. Από το 1939, ο Νίκος Σταυρίδης στράφηκε στην οπερέτα, αξιοποιώντας τη σπάνια τενόρα φωνή του, ενώ από το 1942 και μετά ξεκίνησε η πραγματική του θεατρική καταξίωση. Δημιούργησε και συμμετείχε σε θεάσους επιθεώρησης δίπλα σε μερικά από τα μεγαλύτερα ονόματα της εποχής, όπως η Μαρίκα Νέζερ, ο Διονύσης Παπαγιαννόπουλος, η Ρένα Βλαχοπούλου, η Σοφία Βέμπο και ο Κώστας Χατζηχρήστος. Μέσα σε λίγα χρόνια συμμετείχε σε περισσότερες από 100 θεατρικές παραγωγές και εξελίχθηκε σε έναν από τους πιο αγαπητούς κωμικούς του ελληνικού θεάτρου. Ο κινηματογράφος ήρθε σχετικά αργά στη ζωή του. Το ντεμπούτο του πραγματοποιήθηκε το 1950 στην ταινία «Έλα στο Θείο» του Νίκο Τσιφόρου, παραγωγής Φίνος Φιλμ. Από εκεί και πέρα ακολούθησε μια εντυπωσιακή πορεία. Μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 70 είχε εμφανιστεί σε περισσότερες από 120 κινηματογραφικές ταινίες, αριθμός πραγματικά εντυπωσιακός αν σκεφτεί κανείς ότι μόνο 3 από αυτές ήταν παραγωγές του Φίνος Φιλμ. Ανάμεσά τους βρίσκονται μερικές από τις πιο αγαπημένες κωμωδίες του ελληνικού κινηματογράφου. «Η Ωραία των Αθηνών», «Οι Παπατζίδες», «Γραφείο Συνοικεσίων», «Μπαρμπαγιάννης ο Κανατάς», «Η Φτώχεια θέλει καλοπέραση», «Τα Κίτρινα Γάντια», «Η Χιονάτη και τα 7 Γεροντοπαλίκαρα», «Κορόιδο Γαμπρέ», «Ζητείτε Τίμιος», «Ο αδερφός μου ο Τροχονόμος», «Ξύπνα καημένε Περικλή», «Ο άνθρωπος ρολόι» και δεκάδες ακόμη. Ο Σταυρίδης δεν χρειαζόταν να προσπαθεί για να γίνει αστείος. Το χιούμορ του ήταν αυθόρμητο. Διέθετε ένα σπάνιο χάρισμα στον αυτοσχεδιασμό, κάτι που έκανε κάθε σκηνή να μοιάζει ζωντανή. Οι σκηνοθέτες συχνά του άφηναν ελευθερία, γνωρίζοντας πως πολλές φορές αυτό που θα σκεφτόταν εκείνη τη στιγμή ήταν καλύτερο από αυτό που έγραφε το σενάριο. Το χαρακτηριστικό κοφτό γέλιο του, οι γκριμάτσες, οι απότομες αλλαγές έκφρασης και ο μοναδικός τρόπος με τον οποίο περνούσε από την κωμωδία στη σοβαρότητα μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα έγιναν το προσωπικό του σήμα κατά τεθέν. Χαρακτηριστική είναι η σκηνή από τον Εξυπνάκια, όπου υποδίωται έναν εργοδότη που ψάχνει όχι έναν έξυπνο υπάλληλο, αλλά έναν βλάκα, επειδή έχει κουραστεί από τις πρωτοβουλίες των προηγούμενων. Η ερώτηση που κάνει στον Δημήτρη Παπαμιχαήλ, «Είσαι βλάκας?», έχει περάσει στην ιστορία ως μία από τις πιο χαρακτηριστικές στιγμές του ελληνικού κινηματογράφου. Το ίδιο συνέβη και με το περίφημο «Γλου γλου γλου» από το «Ευτυχώς τρελάθηκα», αλλά και με την απολαυστική σκηνή στα Κίτρινα Γάντια, όταν ζητά πορτοκαλάδα από πορτοκάλια και λεμονάδα από λεμόνια, χαρίζοντας μία ακόμα ατάκα που παραμένει διαχρονική. Στην ταινία Τρίτη και 13 υποδίθηκε τον υπερβολικά προληπτικό άντρα που βλέπει γρουσουζιά παντού και αποκαλείται συνεχώς Γερμάς από την πλανεύτρα Ποπιλάζου, ενώ στην Ωραία των Αθηνών, δίπλα στη Γεωργία Βασιλιάδου, τον Μίμη Φωτόπουλο και τον Βασίλη Αυλονίτη, απέδειξε πως η χημεία ανάμεσα στους μεγάλους κωμικούς της εποχής ήταν κάτι πραγματικά μοναδικό. Κι όμως, όσο ο κόσμος γελούσε μαζί του στις κινηματογραφικές αίθουσες, εκείνος ζούσε στιγμές που δύσκολα μπορεί να αντέξει ένας άνθρωπος. Ο ίδιος είχε πει κάποτε πως ο ηθοποιός είναι ίσως ο μοναδικός εργαζόμενος που όσο και αν πονά, οφείλει να ανέβει στη σκηνή και να χαμογελάσει. Στη δική του περίπτωση, αυτό δεν ήταν σχήμα λόγου. Κατά τη διάρκεια της καριέρας του, αναγκάστηκε να παίξει θέατρο την ίδια ημέρα που έχασε 4 από τους πιο σημαντικούς ανθρώπους της ζωής του. Ο πρώτος ήταν ο πατέρας του.
Όταν έμαθε πως χαροπαλεύει, βρισκόταν σε περιοδεία με τον θείασο της κυρίας Κατερίνα στην Κοζάνη. Έφυγε αμέσως για την Αθήνα και πρόλαβε να τον δει λίγο πριν αφήσει την τελευταία του πνοή. Όμως λίγες ώρες αργότερα έπρεπε να επιστρέψει στην Κοζάνη για να δώσει κανονικά την παράσταση. Όπως έλεγε ο ίδιος, αυτός ήταν ο αδυσόπιτος νόμος του θεάτρου. Η παράσταση δεν μπορούσε να ακυρωθεί. Λίγα χρόνια αργότερα πέθανε ο αδερφός του. Εκείνη τη στιγμή ο Νίκος Σταυρίδης ετοιμαζόταν να φύγει για το θέατρο. Ενημέρωσε τον θεατρόνη πως ήταν αδύνατο να παίξει, όμως η απάντηση που πήρε ήταν σκληρή. «Τότε να κλείσουμε το θέατρο?» Και ανέβηκε ξανά στη σκηνή. Το ίδιο συνέβη και όταν πέθανε η μητέρα του. Την αποχαιρέτησε, τη φίλησε για τελευταία φορά και έφυγε κατευθείαν για την παράσταση. Μόλις βγήκε στη σκηνή, τα μάτια του γέμισαν δάκρυα. Παρ' όλα αυτά συνέχισε να παίζει, γιατί πίστευε πως αυτή ήταν η υποχρέωσή του απέναντι στο κοινό. Όμως τίποτα δεν συγκρίνεται με αυτό που συνέβη όταν έχασε την πρώτη του σύζυγο, τη νεαρή ηθοποιό Ντόρα Καριώτου. Η Ντόρα ήταν μόλις 27 ετών όταν διαγνώστηκε με όγκο στον εγκέφαλο. Έφυγε για την Αγγλία προκειμένου να χειρουργηθεί, όμως δεν τα κατάφερε. Ο Σταυρίδης επέστρεψε στη Θεσσαλονίκη κυριολεκτικά διαλυμένος. Το ίδιο βράδυ όμως έπρεπε να παίξει στο θέατρο Μετροπόλ. Το κοινό γνώριζε ήδη τι είχε συμβεί. Όταν ανέβηκε στη σκηνή, ένιωσε, όπως περιέγραψε ο ίδιος, πως είδε μπροστά του σαν όραμα τη γυναίκα του. Έχασε τα λόγια του, η φωνή του έσπασε. Και τότε συνέβη κάτι μοναδικό. Παρότι έπαιζε κωμωδία, κανείς στην αίθουσα δεν γελούσε. Οι θεατές έκλαιγαν. Σιγά σιγά άρχιζε να ακούγεται από την πλατεία ένα ψιθυριστό «Φτάνει, φτάνει, φτάνει». Σαν να μην άντεχαν να βλέπουν έναν άνθρωπο να προσπαθεί να κάνει τους άλλους να γελάσουν, τη στιγμή που ο ίδιος βίωνε το μεγαλύτερο πένθος της ζωής του. Και όταν ολοκλήρωσε την παράσταση, ολόκληρο το θέατρο σηκώθηκε όρθιο και τον χειροκρότησε ασταμάτητα. Ήταν ίσως η πιο συγκλονιστική στιγμή ολόκληρης της καριέρας του. Παρά τη μεγάλη επιτυχία του, ο Νίκος Σταυρίδης δεν άλλαξε ποτέ ως άνθρωπος. Παρέμεινε απλός, προσιτός και μακριά από τη λάμψη που συνόδευε τους περισσότερους στάρ της εποχής. Δεν του άρεσαν οι επίσημες πρεμιέρες, ούτε οι δημόσιες εμφανίσεις. Προτιμούσε να πηγαίνει ανώνυμα σε κάποιο θερινό σινεμά και να παρακολουθεί τις ταινίες του ανάμεσα στον κόσμο, απολαμβάνοντας τις αντιδράσεις του κοινού, χωρίς να γίνεται ο ίδιος στο κέντρο της προσοχής. Στην προσωπική του ζωή παραδεχόταν πως είχε μεγάλη αδυναμία στις γυναίκες. Παντρεύτηκε 3 φορές και απέκτησε μια κόρη, τη Δανάη, την οποία υπεραγαπούσε. Τα τελευταία χρόνια της ζωής του βρέθηκε κοντά στη Μαρίνα Παυλίδη και την οικογένειά της, θεωρώντας τα παιδιά της δικά του εγγόνια. Μια ακόμη μεγάλη του αγάπη ήταν ο Ολυμπιακός. Ήταν φανατικός φίλαθλος και δεν έχανε σχεδόν ποτέ αγώνα στο στάδιο Καραϊσκάκη. Μάλιστα, πολλές φορές έβαζε αυτοσχέδιες αναφορές στην αγαπημένη του ομάδα μέσα στις θεατρικές παραστάσεις, προκαλώντας γέλια και χειροκροτήματα. Όταν ο μεγάλος ποδοσφαιριστής Ήβη Τριαντάφυλλος επισκέφθηκε το θέατρο για να τον παρακολουθήσει, ο Σταυρίδης τον ανέβασε αυθόρμητα στη σκηνή, χαρίζοντας μια ακόμα αξέχαστη στιγμή. Παρότι είχε προσφέρει τεράστιο έργο στο θέατρο και τον κινηματογράφο, τα οικονομικά του δεν ήταν ποτέ αντίστοιχα της προσφοράς του. Σε συνέντευξή του στα τέλη της δεκαετίας του 70, είχε εκφράσει το παράπονό του για τη χαμηλή σύνταξη που προέβλεπε το κράτος για τους ηθοποιούς. «Δεν θέλω σύνταξη παρηγοριάς. Προτιμώ να πεθάνω παρά να ζήσω χωρίς αξιοπρέπεια», είχε δηλώσει χαρακτηριστικά, εκφράζοντας την απογοήτευσή του για την αντιμετώπιση που είχαν πολλοί καλλιτέχνες όταν ολοκλήρωναν την πορεία τους. Σταδιακά αποσύρθηκε από το θέατρο και τον κινηματογράφο και επέστρεψε στον τόπο που είχαν ξεκινήσει όλα, τη Σάμο. Εκεί επέλεξε να ζήσει πιο ήρεμα, μακριά από τα φώτα της δημοσιότητας, κοντά στους ανθρώπους και τις αναμνήσεις τους. Ο Νίκος Σταυρίδης έφυγε από τη ζωή στις 12 Δεκεμβρίου 1987 σε ηλικία 77 ετών. Άφησε πίσω του περισσότερες από 120 κινηματογραφικές ταινίες, εκατοντάδες θεατρικές παραστάσεις και αμέτρητες ατάκες που εξακολουθούν να κάνουν το κοινό να γελά δεκαετίες μετά.
Πίσω όμως από τον σπουδαίο κωμικό υπήρχε ένας άνθρωπος που γνώρισε τη φτώχεια, την απόρριψη, έφτασε στο σημείο να σκεφτεί την αυτοκτονία και αναγκάστηκε να ανέβει στη σκηνή έχοντας μόλις χάσει 4 από τους πιο αγαπημένους του ανθρώπους. Ίσως τελικά αυτή να ήταν η μεγαλύτερη δύναμή του. Ότι κατάφερνε να χαρίζει γέλιο ακόμα και όταν ο ίδιος πονούσε. Και γι' αυτό ο Νίκος Σταυρίδης δεν έμεινε στην ιστορία μόνο ως ένας σπουδαίος κωμικός. Έμεινε ως ένας άνθρωπος που απέδειξε πως πίσω από το γέλιο μπορεί να κρύβεται μια ολόκληρη ζωή γεμάτη δυσκολίες, επιμονή και αξιοπρέπεια. Ήταν το καρέ από το edaily.gr με τη Δάφνη Τσάρτσαρου. Αν σας άρεσε το σημερινό επεισόδιο, κάντε follow, αφήστε την αξιολόγησή σας και μοιραστείτε το με όσους αγαπούν τον ελληνικό κινηματογράφο.